Παραμύθια για μικρούς και για μεγάλους. Ο Βασίλης και το μαγικό κάστρο. Γρήγορα, Βασίλη. Δεν υπάρχει χρόνος. Το κάστρο χάνεται. Η έκλειψη πλησιάζει. Όταν χαθεί το φως, οι πόρτες θα κλείσουν για άλλα 100 χρόνια. Μα ποιοι είστε? Τι θέλετε από μένα? Δεν έχει σημασία ποιοι είμαστε. Σημασία έχει να ακούσεις. Υπάρχει ένα δωμάτιο που κρύβει όλη τη γνώση αυτού του τόπου. Εκεί θα συναντήσεις ένα πλάσμα με φτερά και ουρά. Αυτό θα σου δείξει το δρόμο. Πού θα βρω αυτό το δωμάτιο? Ψάξε εκεί που τα βιβλία ανασένουν και οι σκιές μιλούν. Μην καθυστερήσεις. Κάθε λεπτό που περνά, η πύλη μικραίνει. Κατάλαβα. Πρέπει να πάω στη βιβλιοθήκη και να βρω το δράκο. Βασίλη, δεν έχουμε χρόνο. Το κάστρο θα χαθεί στα σύννεφα για άλλα 100 χρόνια. Πρέπει να λύσουμε αυτόν τον γρίφο τώρα. Μα δεν ξέρω από πού να αρχίσω. Πρόσεχε, κάθε λέξη κρύβει παγίδα. Αν κάνεις λάθος, όλα θα χαθούν. Σταθείτε. Μα, πώς βρέθηκε ο Βασίλης εδώ? Μια φορά και ένα καιρό, ένα πρωινό που ο ήλιος είχε ανατείλει, ο Βασίλης πήγε στη βιβλιοθήκη του σπιτιού του. Εκεί, ανάμεσα σε κουτιά και παλιά αντικείμενα, βρήκε ένα παράξενο βιβλίο. Ήταν το βιβλίο που του είχε στείλει ο παππούς του. Δεν θυμάμαι να έχω ξαναδεί αυτό το βιβλίο. Τι παράξενο, ένα κάστρο που εμφανίζεται μόνο κάθε 100 χρόνια. Το βιβλίο έδειχνε ένα μονοπάτι μέσα σε πυκνό δάσος που οδηγούσε σε ένα κάστρο, αλλά υπήρχε μια σημείωση. Η αίθουσα ανοίγει μόνο σε όποιον ενώσει τα δύο μισά του κλειδιού. 2 μισά? Μα πού θα τα βρω? Θα το μάθω. Πάω στο δάσος. Και έτσι αποφασισμένος ο Βασίλης έκλεισε το βιβλίο και ξεκίνησε για το δάσος. Ο Βασίλης ακολούθησε το μονοπάτι του χάρτη. Σε λίγο, ένα σκιουράκι εμφανίστηκε μπροστά του. Γεια σου, ταξιδιώτη. Ψάχνεις το κάστρο? Ναι, ξέρεις κάτι γι' αυτό? Ξέρω πως για να μπεις στην αίθουσα των Εράιδων πρέπει να βρεις 2 μισά του ίδιου κλειδιού. Το πρώτο το έχει ένα ξωτικό που ζει εδώ κοντά, αλλά δεν το δίνει εύκολα. Και τι πρέπει να κάνω? Να λύσεις τον γρίφο του. Αν απαντήσεις σωστά, θα σου το δώσει. Πάω να συναντήσω το ξωτικό. Καλώς τον Βασίλη. Ήρθα για να μου δώσεις το μισό του κλειδιού. Για να σου δώσω το μισό του κλειδιού, πρέπει να μου λύσεις το γρίφο μου. Άκου καλά, Βασίλη. Δεν με βλέπεις, αλλά αφήνω σημάδια. Δεν σταματώ ποτέ, μα δεν περπατώ. Είμαι δώρο, μα και κλέφτης. Αν με χάσεις, δεν γυρνώ πίσω. Τι είμαι? Είσαι ο άνεμος. Όχι. Σκέψου καλύτερα. Μήπως είσαι η σκιά μου? Κοντά είσαι, μα όχι. Κατάλαβα. Είσαι ο χρόνος. Μπράβο, μικρέ. Ο χρόνος είναι πολύτιμος και θα το καταλάβεις όταν περάσεις τις πύλες του κάστρου. Να θυμάσαι, μέσα εκεί κάθε στιγμή μετράει. Πάρε το μισό του κλειδιού και καλή τύχη. Ευχαριστώ. Μη ξεχνάς, το άλλο μισό του κλειδιού βρίσκεται στο κάστρο. Αλλά για να φτάσεις εκεί, πρέπει να περάσεις από έναν καθρέφτη που είναι υγρός. Και έτσι ξεκίνησε ο Βασίλης να βρει τον υγρό καθρέφτη. Ύστερα από λίγο, το μονοπάτι άνοιξε σε ένα μαγευτικό ξέφωτο και εκεί, μπροστά του, κυλούσε ένα ποτάμι από υγρό ασίμι. Η επιφάνειά του λαβοκοπούσε σαν καθρέφτης, αντανακλώντας τον ουρανό και το δάσος γύρω του. Μα όσο πλησίαζε, ένιωθε πως αυτός ο καθρέφτης ήθελε κάτι να του δείξει. Μόλις τα δάχτυλά του άγγιξαν το ασημένιο υγρό, το ποτάμι άρχισε να σηκώνεται, σαν να ζωντάνεψε, σχηματίζοντας μια τεράστια πύλη με ορμητικά νερά. Μια άγνωστη δύναμη τον τράβηξε στο κέντρο. Τα νερά χαθήκαν και εμφανίστηκε ένα μονοπάτι για το κάστρο. Βρήκα το κάστρο. Ο Βασίλης περπάτησε το μονοπάτι που οδηγούσε στο κάστρο και πολύ γρήγορα έφτασε στην κεντρική πύλη. Από εκεί και πέρα η ιστορία μας είναι γνωστή, ως τον Δράκο. Πρόσεχε, κάθε λέξη κρύβει παγίδα. Αν κάνεις λάθος, όλα θα χαθούν. Άκου καλά, μικρέ ταξιδευτή. Ο γρίφος λέει: «Δεν έχω φτερά, κι όμως σε ταξιδεύω. Δεν έχω στόμα, κι όμως μιλάω. Δεν έχω καρδιά, κι όμως κρύβω μυστικά.
Τι είμαι? Ίσως ο άνεμος. Αυτός ταξιδεύει, μιλάει, κρύβεται. Καλή σκέψη, αλλά όχι. Σκέψου καλύτερα. Το βρήκα. Είναι το βιβλίο. Το βιβλίο που μιλάει χωρίς στόμα και σε ταξιδεύει χωρίς στερά. Μπράβο σου, Βασίλη. Έλυσες τον γρίφο. Ένα βιβλίο είναι αυτό που ψάχνεις και βρίσκεται στην αίθουσα των νεράιδων. Τώρα πρέπει να βρεις το δεύτερο μισό του κλειδιού. Μόνο ενώνοντάς το με το πρώτο θα μπορέσεις να ανοίξεις την πόρτα. Ωραία. Και πού θα το βρω το δεύτερο μισό? Το δεύτερο μισό του βιβλίου δεν είναι εδώ. Βρίσκεται σε μια άλλη εποχή. Σε μια άλλη εποχή? Μα πώς θα το βρω τότε, αν είναι σε άλλη εποχή? Εγώ δεν μπορώ να πάω εκεί. Μια στιγμή. Το βρήκα! Οι πίνακες! Οι πίνακες είναι από άλλες εποχές και μιλάνε, ζωντανεύουν. Αν το δεύτερο μισό είναι εκεί μέσα, θα πρέπει να το βρω. Έξυπνο παιδί. Μπες στην αίθουσα με τους πίνακες και άκου τη φωνή τους. Ένας από αυτούς κρατά το μυστικό που ζητάς. Μα όλοι αυτοί οι πίνακες, σε ποιο να ψάξω? Αν θες το κλειδί, έλα μαζί μου στη μάχη. Εκεί κρύβεται η δύναμη. Όχι, δεν νομίζω. Δεν είναι η μάχη που ψάχνω. Το μισό κλειδί είναι στο στέμμα μου. Χρυσό και πολύτιμο. Δεν είναι αυτό. Ο δράκος είπε για βιβλίο. Μονάχα οι σελίδες που μιλούν με το χρόνο κρύβουν την αλήθεια. Αυτό είναι! Το βιβλίο! Εσύ έχεις το κλειδί! Σωστά, Βασίλη. Ορίστε το μισό του κλειδιού. Τώρα μπορώ να ανοίξω τη μέθησα των νεράιδων. Ο Βασίλης ένωσε με τα χέρια του τα δύο κλειδιά και ξεκίνησε για την αίθουσα. Εκεί συνάντησε δύο γλυκές νεράιδες που πετούσαν και ανάμεσά τους αιωρούνταν ένα βιβλίο. Βασίλη, ήρθες. Σε περιμέναμε. Τα κατάφερες. Πρέπει να σου δώσουμε αυτό το βιβλίο, γιατί το κάστρο σε λίγο θα χαθεί. Τι βιβλίο είναι αυτό? Είναι ένα ξεχωριστό βιβλίο που μέσα του έχει τις περιπέτειες της ζωής σου. Το βιβλίο κατέβηκε αργά από τον αέρα και στάθηκε μπροστά του. Ο Βασίλης το πήρε στα χέρια του και το άνοιξε. Μα εδώ δεν γράφει τίποτα. Οι σελίδες είναι άδειες. Αυτό είναι το μαγικό, Βασίλη. Οι σελίδες θα γραφτούν από σένα, με τις επιλογές σου και τις πράξεις σου. Ξαφνικά το βιβλίο άστραψε με εκτυφλωτικό φως και μέσα σε μια λάμψη ο Βασίλης μεταφέρθηκε στη βιβλιοθήκη του σπιτιού του. Άλλη μια περιπέτεια έφτανε στο τέλος της. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας. Κάντε εγγραφή για περισσότερες ιστορίες.